1,5. Τώρα θα δούμε πόσο αετός απογειώνεται μέσα στο νερό. Πολύ σημαντικό αυτό για τους νέους αναπάτες. Ωραία. Καμία κίνηση. Βλέπετε ο αετός από μόνος του σήκωσε την πτέρυγα. Με την ίδια ευκολία και με το σκηνάκι θα απογειωθεί. Αυτό ήταν. Πανεύκολος αετός. Σήμερα η μέρα ήταν καλή. Οι άλλοι έκαναν με δεκάρια και ο Ενιάνος πήγαινε πάρα πολύ καλά. Θα περιμένω να ήταν λίγο πιο γρήγορος για το μέγεθός του. Το καλύπτει hang time, έχει ωραίο hang time ο αετός. Πολύ φιλικός, γραμμικός. Το συνιστούμε ανεπιφύλακτα. Όσαν Ροντέο λοιπόν, Prodigy 2013.